Πήγαινε πίσω. Γράφει. Θανάση γράφει. Τη θάλασσα θα παίρνεις και μια το Θανάση για τη θάλασσα. Ναι, αλλά γράφει τώρα. Ναι, γράφει. Ωραία, κάτω τη βάλω και από το χέρι μου. Λίτσα είναι στα 60 μέτρα. Α, τον έριξε κάτω. Παραδεί, τον άφησε. Σιγά σιγά Θανάση θα την βγάλει. Πήρε τα πάνω της λίγο και μετά... Μετά θα αναρωτηθείτε μετά από χρόνο γιατί δεν έχω σπονδύλι. Την πουτάνα όμως δεν σταματούσε με τίποτα κάτω. Του λέω εγώ μόνο με το αυτό να πιάσει τα άλλα. Δεν πιάνω τίποτα. Δεν το είπα. Να έρθουν εδώ να πιάσει κανένα ψάρι γιατί αλλιώς θα χρησιμοποιούν πάλι. Τώρα το ψάρι. Ναι. Είναι άδεια παλίτσα. Λίτσα είναι, λίτσα. Δεν τη βλέπεις καθόλου. Ναι. Ναι, λίτσα. Θα είναι 3 κιλά, 4. Είναι 10 μεταριά είναι. 15. Ω, είναι τέρας. Μπράβο παιδιά. Καλή δουλειά. Το βαλάκι είναι μεγάλο. Λοιπόν. Για, δεν κάνει. Τι έσπασε. Τίποτα δεν έσπασε. Βέβαια. Σου λέω κάτι έσπασε. Κάτι κράκ άκουσα. Όχι ρε Θανάση, δεν έγινε κράκ. Εκεί ακούμπησε. Πουτάνα Εύα. 15 είναι, Το ξύλο έσπασε αυτό. Δεν σου πάω κάτι έσπασε. Θανάση κάτι καλά είδες. Ξύλο έσπασε, σου λέω κάτι έσπασε. Τι έσπασε. Το ξύλο έσπασε. Αυτό θα το αφήσουμε εκεί πέρα, αλλά μην το κουνήσουμε. 23 είναι, το πιστεύεις? Για πες τι είναι. Ωραία Θανάση. Τι είναι Θανάση. Μια 15 είναι. 23 είναι. Ναι, 20 κιλά είναι. Δεν ξεφτυλιστήκαμε. Ακόμα. Με τώρα που κάναμε έκλεισε υπόθεση. Το 90 τη βγάλαμε, έλα. Το 90 λες, Μαλάκα, χτύπη. Σε πόσα έχει πεθάνει. Παίξει μια στην κεφαλή να ξεματώσει λίγο. Ναι, παίξει μια. Άστο. Ή όχι, άστε είναι καλιά μανέρα να πεθάνει μοναχή. Έχει, από κάτω έχει. Χτύπημα. Ναι, αυτή τη Δεν έχει τίποτα καλέ. Το γάζω. Τα δελφίνια τόσα κιλά.